Ελεύθερο. Αφού παίρνουν τώρα, ρε. Γίνει σε κάποιο σημείο. Όχι μωρά, απλά πατάς αυτό εδώ, έχει ένα μνημονιακή εδώ. Αγώνιση δεν φαίνεται. Φώτα. Κλείσε το φως. Φώτα. Και μετά, μόνο ο Ανδρέας. Μη φωτίζεις. Φαίνεται ρε μαλακαντρές, μη φωτίζεις ρε. Δεν φαίνεται τίποτα. Περίμενε. Ούτε το πηγούνις δεν φαίνεται. Γιατί πρέπει να φαίνεται κάτι. Πάμε, να πούμε ότι είναι κάτι ρε μαλάκα. Γιατί, είναι μια ωραία ταινία. Το απόλυτο σκοτάδι. Ρε παιδιά, The Deep Dark. πες μου από το περνάς άστρι. Είναι εδώ το τρόλε, ξέρω εγώ. Μαλάκια σε λίγο εδώ, λίγο εδώ κάποιος. Συγγνώμη, Γιώτα, stop. Εσά τα εκκλησάκια δεν τα βάζουν άμα πεθαίνει κάποιος. Ναι. Τι πουτσαρέλα αυτό είναι, μαλάκα. Ποιος πέφανε εδώ. Ποια είναι η απορία σου, πες μου. Η απορία μου είναι κάτι που πέθανε. Βλέπεις την παράσταση. Είπα στο ίντερνετ. Στο Google. Στο 2006. Στο Σαμικό. Υπάρχει ένας φιλοφόνος που το σκότωνε όλους. Μαλάκι το Κατήλι έζησε Από αυτόν τον δρόμο. Το Κατήλι έζησε ξανά. Το είχα πει. Εγώ βλέπω. Εσύ μου έλυσε την ιστορία. Πολύ σκόνη. Κοίτα σκόνη. Κάποιος πέρασε. Τώρα μαλάκα. Μαλάκα φώτισε εδώ. Βλέπεις και ανθρώπου. Πού είναι άνθρωπος! Βέλος! Χρήστο, φέρτε. Τι είναι ρε μαλάκα. Πού είμαστε. Πάμε να δούμε την εκεί ρε μαλάκες. Μπορεί να έχει ένα μάτι κανείς να κάνει κάμπι. Ωραία, Γιώτα. Πάμε μία. Γιώτα. Απορία. Όχι, θα πάμε να προσκυμάσουμε. Πάμε λίγο. Αυτό που πέθανε εδώ. Να μην θέλει να περνάμε το δρόμο. Μα γιατί, φοβάστε. Παιδιά, χωριζόμαστε, σιγά σιγά αρχίζει. Πού είναι τα λουτρά, τι είναι αυτό. Τώρα κλασικά ρε. Όπ, έχει χοντόκ εδώ μέσα. Τώρα είναι. Να τα αυτά εδώ πέρα, παιδιά. Μαλάκα έχουν και εναλλάσεις που είναι τρίπιο από εκεί για να σε βλέπουν οι άλλοι ματάκιδες. Σηκώνεται κάποιος εδώ μέσα. Ναι ρε μάκα, εδώ πέρα κάτω. Θα κάνεις. Λοιπόν, θα φαίνεται από εδώ. Αντρέα, πες μας τη γνώμη σου. Κουτσαρέλα ζούσε κάποτε εδώ. Μαλάκα! Μπορεί. Το μέρος μυρίζει πούτσα. Το μέρος μυρίζει πούτσα. Φαντάσου αυτό. Ή ο Παναγιώτης ψόφισε, ή η Κουτσαρέλα. Η πούτσα του ζει, άρα είναι... Κάθεσε πολύ άνετα εκεί, το πουλά. Εδώ πέρα λοιπόν πέθανε. Δεν μυρίζει το κλούμπ για το αυγό. Έχω πιει τον κόλλο μου, δεν μυρίζει τίποτα. Φαντάσου μια άλλη λίμνη που θα μυρίζει. Είναι μέσα στη λίμνη. Μαλάκα μαστούρα. Που είσαι στο μυαλό. Κάτι μαγικό. Θα είμαι πάντα εγώ. Λοιπόν, να κατάξουμε στο παγκάκι για να λέμε τρομακτικές ιστορίες. Εγώ λέω να προχωρήσουμε προς τα εκεί, βλέπω δρόμο. Πάμε να δούμε Τι τι. έχει κι άλλο. Επειδή δεν έχουμε πάει εκεί μέρα και δεν ξέρουμε που βγάζει, εγώ λέω να μην πάμε. Να ρωτήσω. Ποιος κάνει μπάνιο εδώ κάτω. Ναι, βασικά δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Τουρίστες. Τουρίστες. Και αλλάζουν τα ρούχα εκεί μέσα. Εκεί μέσα. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω. Η σπηλιά που είναι. Αυτές οι ιστορίες στο YouTube Είναι στο βγαίνουν και λέτε ότι είναι ψέματα, κάπως έτσι αρχίζουμε. Όλες. Τώρα πεθάνουμε και μετά. Και τώρα ο κάμεραμαν θα το δει τελευταίος. Αλλά επειδή δεν θα το ρεκ ρε. Και τώρα γυρνάς όπως γυρνάει η κάμερα. Δεν θα γυρνάει ξανά σε μένα. Ξαναγίνει ξανά. Απ' την άλλη ρε γυρνά. Γυρνά. Αυτό ήταν το πιο τρομακτικό. Ο κάμεραμαν πεθαίνει τελευταίος. Αλλά επειδή εσύ χωρίς το φως μου είσαι τίποτα. Πεθάνουμε εμείς τελευταίοι. Τι ήταν αυτό να μην σταματάμε. Και ο Παναγιώτης άρεσε τη μαγαζί. Το Blair Project, το ξέρετε. Το έχω ακούσει. Ναι ρε, με την κάμερα και αυτά, με τις μάγισσες και αυτά. Ναι. Το πάμε στο σκοτώνο. Έχουμε φως. Αυτό τι ήταν ρε παιδιά. Η κουτσαρέλα είναι αυτή. Γιατί να πεθάνω εγώ με εσάς. Λοιπόν έλα πάμε στο μπαγκάκι να ράξουμε. Για επειδή είμαι πρωταγωνιστής, εγώ πεθάνω τελευταίος θα ζήσω. Εγώ την βγάζω. Α λοιπόν έλα από την ιστορία εδώ ρε. Με τα φώτα. Πάμε να κάτσουμε, μου πάρετε τις καρέκλες μάλιστα. Όχι ρε μαλάκα. Τις καρέκλες, έχεις πολλές. Βρωμάει καρέκλα. Λοιπόν, άκου ιστορία τώρα, από Σεργούλα. Κάντε κύκλο. Θα μου κάνετε τη χάρη και θα το βάλετε στο YouTube αυτό. Θα λέμε ο Γερμανός. Σεργούλα ναι. Σεργούλα στο χωριό μου τώρα. Εγκαταλειμμένο σπίτι, κλασικά πράγματα. Όχι το σκοντάρι, μαλάκα το φως. Έτσι, τώρα είσαι καλός. Λοιπόν, εγκαταλειμμένο σπίτι τώρα. Και τι κάνουν τα μαλακισμένα. Πάνε κάτι μικρά, όταν ήμουν 10 χρονών, αυτοί 15 ρε. Μην τρομάξεις τα πνεύματα. Αλλά και πουτσαρέλα, άμα πεταχθείς στα φυγιά και στον εφαρμός. Που λες, ακούστε ρε τώρα, θα πάθετε την πλάκα σας.
Και πάνε και καλά τώρα, παιδιά. Είχαν διαβάσει ένα βιβλίο, ρε, από βιβλίο Σολομονικής. Πώς να καλώνουν πνεύματα και καλά, ρε. Κάνουν το 5α, κεράκια κλασικά. Τα κλασικά αυτά γάματα με συζήτηση. Ναι. Τρομακτικό. Γάμισε τα. Ρε, και λέγανε, ξέρω εγώ, πώς να κάνουν και καλά καλώς πνεύματα, πώς θα φανεί αν θα έρθει το πνεύμα. Και κρατάνε 2 φύλλα χαρτί, ρε. Και ξαφνικά βλέπεις την ώρα που λέγανε κάτι σπέλτες, παιδιά, άρχισαν να μιλάνε. Ξαφνικά βλέπεις ένα το χαρτί και άρχισε να κουνιέται μόνο του, ρε, και έμπαινε στο χαρτί. Μαλάκα, Αυτό δεν φαίνεται τρομακτικό. Γιατί δεν αρέσουν τα θρίλερ, επειδή εσύ τα γαμάς. Τώρα είναι σαν κομμωδία έτσι πως μιλάς. Ρε, άκου να σου πω, ρε, σοβαρά. Δεν δέχομαι τίποτα από Καλέσανε σένα. πνεύματα, ρε, και ξαφνικά άρχισαν κομπανάνε οι πόρτες και χεστήκαν πάνω τους και τρέχανε. Δεν δέχομαι τίποτα από σένα. Ρε, έγινε αυτό σεργούλα σου λέω. Εγώ δεν δέχομαι τίποτα από σένα. Εγώ δεν σε βλέπω. Ρε, μαλάκι σου λέω. Και μετά καθώς βγήκαν έξω, Δεν σε βλέπω εγώ, ρε. στην πόρτα του σπιτιού. Και τι βλέπουνε, ρε, Και μαλάκι. τι είδανε ρε μαλάκα τα πνεύματα. Ήταν σε μορφή τράγου πραγματικά. Μικρό τόσο και κάτι κέρατα φτάνει μέχρι το ταβάνι, μέχρι την κάσα. Και Μαλάκα, φαντάστηκε ένα το που θα βάγε αυτό. μουσάκι κλασικά. Σαν τα κρίκρι στην Κρήτη, φαντάζομαι ένα πράγμα. Τώρα αυτό είναι. Κομμωδία ρε μαλάκα, τι είναι. Και όταν λέει τον έκμος είναι κομμωδία. Μου το είχαν πει σεργούλα, ρε. Άκου τώρα σοβαρά. Δεν το λες σωστά όμως, δεν μ' αρέσει. Ρε, σοβαρά, φαντάσου τι ήταν, μάλλον αυτό. Μετά τα πεντάλ και όλα αυτά και βγήκε αυτό το πράγμα. Και τι ήταν αυτός. Δεν φαντάζεσαι τι ήταν, Δεν μαλάκα. μπορώ να πω. Το έξω από εδώ ήταν. Ποιος! Φυσικά δεν είναι μαλάκα. Είναι η αλήθεια. Έχει πολύ και βλάκα. Είναι η Ρε, αλήθεια. που πήγαν οι άλλοι. Δεν είναι για κατούριμα, αλλά παίζει να μας τίποτε και καλά για να... Αυτό έχει όλη πλάκα. Εγώ βασικά θέλω να κατουρίσω στα αλήθεια. Πάμε να Και κατουρίσω. συνεχίζω να λέω ότι κάπως έτσι συνεχίζονται οι ιστορίες στο YouTube. Ναι, άσε με να κατουρίσω. Αλλά τέλος πάντων. Εγώ το φως δεν το παίρνω πάνω μου. Και εγώ δεν το κάνω αυτό. Εμένα γιατί με δείχνεις. Μπορώ να πρώτο θα φύγει, να σου πω. Φαντάζεσαι. Έχει και μια μαλακία μου το Έχω να κάνω κολαδάκι. μια τελευταία. Για το καπί λέει. Δεν τραβάτε βίντεο με αυτό. Ναι, μαλάκα, τι να πάμε. Φέρε το. Γιατί Τι? μην τραβάς Α, τραβάς βίντεο, βίντεο, εσύ. μαλάκα. Ναι, ρε. Οκ. Πάμε σιγά σιγά. Πού να πάμε. Πάω φύγουμε γιατί Δεν μας θα σου πω πραγματικά. Ότι νιώθω ένα βάρος εδώ και έχει μου διάσει στο αριστερό μου χέρι, τι θα μου πεις. Ότι είναι αρκεί για εγκεφαλικό. Ναι. Γι' αυτό. Οι άλλοι που είναι ρε. Δεν ξέρω. Φέρε το φακό ρε μαλάκα. Γιατί κουμπώνεσαι ρε μαλάκα. Δεν θα γαμίσεις. Φαντάζομαι έκανα βίντεο και βλέπω τίποτα φιγούρες περίεργες μαλάκα έτσι. Αργότερα. Ναι, φαντάζομαι Μου το έβγαζες το βίντεο. Όχι ρε φλάκα, αυτά εμφανίζονται μετά ρε Όχι, το βίντεο εμφανίζονται και λιποθυμάς. Μένεις στο κόμμα, δεν μπορείς να μιλήσεις. Και πεθαίνουν όλοι οι άλλοι μαλάκια. Τώρα έχω αγχωθεί και εγώ τώρα. Παιδιά, επειδή βρωμάει τρελά εδώ Ναι, ναι, έλα, πάμε μαλάκα. Μαλάκα, χειρότερα και από την κλανιά σου είναι. Μποχαβρώμα μαλάκα. Φέρε το τέτοιο. Τι λες ρε Φέρε μαλάκα. το φακό ρε μαλάκα. Αυτό είναι οι άλλοι. Το παίζεις και καλά. Μαλάκα είμαι πολύ κάμερα μαν ρε μαλάκα. Πάμε κύριε να δούμε το κατήλι, να δούμε τι γράφει ρε. Πάμε να δούμε τι γράφει το κατήλι. Πιστεύω ότι... Εντάξει, θα μας φωταχτούν ρε μαλάκα. Παιδιά, άμα δεν μας φωταχτείτε, να το κάνετε σιγά σιγά να το καταλάβουμε. Κάτσε ρε μάνα με πιάνεις. Δεν μπορώ. Φοβούμαι. Ποιος πέγανε εδώ ρε μαλάκα στη μέση του πουθενά. Έκλεισε μέτες του Πανάγου. Όχι ρε. Ρε μαλάκα που δεν θα σε ήταν εδώ. Έκλεισε μέτες. Κάτι μου πιέσει το πόδι. 7 ταξί. Όχι μαλάκα, αυτό που κάνεις είναι τέτοιο. Είναι ασέβεια. όχι, μαλάκα. Είναι ασέβεια αυτό. Μου κάνει ρε μαλάκα. Δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν το θυμάμαι ρε μαλάκα. Όχι από μαλάκα. Κατουρίσατε τουλάχιστον. Μαλακία. Το παγκάκι έλειπε και είναι εκεί με τις αλαξιέρες. Μαλάκα. Έχει μου διάσει χέρι. Μαλάκα, το ξέρω πώς θα κάνεις μαλακία και φοβήθηκα. Σοβαρά έχει μου διάσει χέρι. Πάμε μαλάκης. Μαλάκης από τώρα. Άσε μου τους ρόγες. Ρε μαλάκι, Παναγιώτη πάμε στην τεράστια να κάτσουμε να μηνιάρουμε. Πάμε. Να λέμε μάγκες να έχουμε και τον ξεδαστείο φόντο. Πάμε! Μα και που δεν πήραμε φακό, αν μπορούμε να τραβάμε το βίντεο ρε πούστη. Γιατί ρε, δεν σου κάνει το δικό μου. Ναι, καλά, δεν έχω κάτι μαύρο έχω τραβήξει. Αντί να ακούγεται καμιά φωνή. Μου λέει ο Ραφαήλ, πάμε μου λέει από εδώ πέρα που έχει δρομάκι. Πού το δρομάκι ρε μαλάκα του λέω, κατεβαίνας με τα ξύλα. Γερμανός είναι ρε, δεν ξέρει. Φαινότανε ρε, φαινότανε ρε. Εντάξει,